Πάρτε μία γεύση με όλα όσα έγιναν στην εκδήλωση. Καλώς ήρθατε στην εκδήλωση της GI Security. Κάνουμε παρουσίαση της Tiandi. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους τους εγκαταστάτες που ήρθαν σήμερα και μας τιμήσανε στο Mega Event της Tiandi. Θα δούμε όλες τις τεχνολογίες και όλα τα εντυπωσιακά αποτελέσματα. We have been working with GI Security in the last 5 years. Tiandi will invest more and more into Greece market. We're gonna build a long-term and more better for the collaboration with GI Security. Το Security Report παρευρέθηκε στην εκδήλωση της GI Security, η οποία παρουσίασε τις νέες σειρές καμερών της Tiandi.